Λοιπόν, ας το δικό μου το μαλλί και το δικό μου το μαλλί του Θάνη, το οποίο είναι τέλειο. Γεια σου, Θάνο. Άμας ο Θάνος Σαμαράς, ηθοποιός. Με φοβερό χρώμα στο μαλλί του, είδες. Είδα. Έχει τώρα φύγει. Τώρα είναι στο στάδιο που φεύγει, ήταν πιο σκούρο, γιατί βλέπω εδώ πέρα, εδώ αυτό είναι πιο ανοιχτό. Ήταν λίγο πιο μπλε. Τέτοια φάση. Κοίτα, το έχω 3 μέρες μόνο. Όχι, έτσι ήταν το χρώμα. Θες που είναι πιο... Πόσο πνεύτηκες να το κάνεις έτσι, τώρα θα μιλήσουμε και όλα τα υπόλοιπα, αλλά έχω απορία γιατί πήγα τις προάλλες στο κουρευτό και μου λέει ο κομμωτής μου. Λοιπόν, είναι της μόδας το κοντό επάνω, πανκ πίσω, τρέχουν από εδώ. Τι το έκανες? Εννοείται. Έχεις πάει σε κομμωτή ποτέ και να μην σου κάνει ό,τι θέλει? Όχι, πάντα έκανα ό,τι θέλω στο κομμωτήριο, με μισούν οι κομμωτές. Αυτό είναι πάντως μέσα στη μόδα, σίγουρα τουλάχιστον. Α, δεν ξέρω αν είναι. Πάντως. Αυτά εδώ τα μελέτησα, παιδί μου. Τα μελέτησες, Να σου πω κάτι. Εγώ λέω να μην ακούτε τους κομμωτές, να ακούτε τους μπαρμπέριδες. Εσύ τι λες τότε? Εγώ σε μπαρμπέριδες κουρεύομαι. Ναι, είναι καλύτερη. Εντάξει, εγώ τώρα πάω σε μπαρμπέρι. Κουρεύουν πολύ καλά οι μπαρμπέριδες. Στο κολοκοτρώνει, παιδιά. Ορίστε, να. Κύριε Αντώνης. Την ξοκύλαμε την κουβέντα, που να είναι. Λοιπόν, σε είδαμε φέτος στη θεατρική παράσταση του Λευτέρου Βογιατζή Καθαρή πια. Σε είδαμε από προχτές, σε βλέπουμε στο Μια μέρα τη νύχτα του Γιώργου Πανουσόπουλου. Όχι με αυτό το χρώμα. Όχι. Κανονικό, καστανό. Θέλω να μου πεις πόσο καιρό όμως ασχολείσαι με την ηθοποιία. Μαζέψουμε μετά. Πόσα χρόνια. Ενεργά, επαγγελματικά, τι εννοείς? Ναι. Πόσο προέκυψε στη ζωή σου, δηλαδή από το αποφάσεις κάποια μέρα στη Θεσσαλονίκη? Πάντοτε ήθελα να το κάνω. Θεσσαλονίκη δεν έμενες? Γεννήθηκα Θεσσαλονίκη, μεγάλωσα εκεί, 18 χρόνων έφυγα, πήγα στο Λονδίνο, κάθισα... Πήγες γι' αυτό το λόγο? Πήγα γι' αυτό το λόγο, ναι. Σπούδασα στην Royal Academy of Dramatic Art εκεί και μετά κολοβάρεσα 1-2 χρόνια εκεί. Μετά πήγα στη Νέα Υόρκη 1,5 χρόνο σε διάφορα αυτά δεν μου το πες για να προετοιμαστώ ψυχολογικά, για πες. Σε διάφορα στούντιος και γενικώς, ας πούμε, έζησα στην πόλη, γιατί αυτό είναι το καλύτερο με τη Νέα Υόρκη. Η εμπειρία είναι να μείνεις έξω, δηλαδή, στη Νέα Υόρκη, να μείνεις εκεί. Ποια, η εμπειρία είναι να μείνεις? Ναι, η εμπειρία, ναι. Νομίζω ότι από κάποιο σημείο και μετά, όσο και να σπουδάζεις, νομίζω η ίδια δουλειά σου μαθαίνει. Δούλεψες αυτά πρέπει να ξέρεις. Εκεί? Ναι, δούλεψα στο θέατρο και έπαιξα σε κάνα 2 φιλμάκια μικρού μήκους. Τίποτα, απλά για την πλάκα μου, ας πούμε. Και μετά αισθάνθηκα μια πολύ μεγάλη νοσταλγία και αγάπη ξαφνικά για την Ελλάδα, το πουθενά και που δεν ήθελα να ακούσω για Ελλάδα. Έχεις φύγει με προοπτική ότι δεν θα ξαναγυρίσεις? Έφυγα χωρίς προοπτική, έφυγα απλά επειδή μέσα μου κάτι μου έλεγε. Γνώρισε τον κόσμο, πάρε το δισάκι σου και φύγει. Δηλαδή το να πας στο εξωτερικό για σπουδές δεν ήταν μόνο θέμα ήταν να φύγω από το σπίτι μου. Δεν ήταν καλά τα πράγματα για να μάθεις. Δεν ήξερα πώς ήταν τα πράγματα εδώ, απλά εγώ είχα το μυαλό μου στο διάστημα. Ήθελα να γνωρίσω τον κόσμο και έτσι έφυγα. Ήθελα να φύγω από το σπίτι μου, δηλαδή ξέρεις πώς είναι, μεγαλώνεις και θέλεις να... Καλά πώς Επανάσταση. Εντάξει, κάτι τέτοιο. Μάλιστα, και πότε γύρισες τελικά? Πριν 3 χρόνια. Και είμαι στην Αθήνα από 18 μέχρι 20... Δεν ξέρω, κάπου 6-7 χρόνια, δεν ξέρω. Εντάξει. Πού ήταν πιο καλά, στο Λονδίνο ή στη Νέα Υόρκη? Στη Νέα Υόρκη, δεν το συζητώ. Το Λονδίνο είναι κατάθλιψη. Στο Λονδίνο, κοίτα, κατέληξα να πάω σε ψυχανάλυση μετά από κάποια χρόνια. Δηλαδή, δεν βλέπεις τον ήλιο. Δεν βλέπεις μια γκρίζα. Αυτό είναι μεγάλο κατά. Το λένε όλοι οι φίλοι μου. Ναι, αυτό έχει να κάνει, ξέρεις, είναι οργανικό. Δεν παίρνεις χλωροφύλλη, τι διάολο, από τον ήλιο. Και στο τέλος παθαίνεις κατάθλιψη. Πρόβλημα μεγάλο. Ας πούμε, γι' αυτό τονούν τόσο πολλοί άνθρωποι στις Σουηδίες και στις βόρειες χώρες. Το έχω συζητήσει με έναν φίλο μου και θέλει να πάει τώρα να κάνει στη Σουηδία για ηθοποιός είναι γι' αυτός. Θέλει να πάει στη Σουηδία γιατί έχει εκεί καλές σχολές κτλ. Λέω, αγόρι, μην το κάνεις το λάθος. Μην το κάνεις το λάθος. Κάτσε εδώ. Κάτσε εδώ, εντάξει. Λίγο λιγότερη κουλτούρα, ας πούμε, δεν βλάπτει. Σε όλες τις ευρωπαϊκές βόρειες χώρες τα επίπεδα αυτοκτονίας είναι σε υψηλό. Δεν ξέρω. Κάποιον είχε και ένα σκηνοθέτη καλό. Πώς το λένε? Το Bergman. Bergman, μπράβο. Για πες μου λοιπόν, και γυρνάς εδώ και πας στη Θεσσαλονίκη ή έρχεσαι Αθήνα πλέον? Κοίτα, αποφάσισα ξαφνικά ότι είχα βαρεθεί τα εγκόσμια, όπως λέγεται, και θα πήγαινα να ζήσω στη Σαντορίνη, στη μία, για πάντα. Και φτάνω στην Αθήνα, ανοίγω μια εφημερίδα, ήταν η Καθημερινή, βλέπω ξαφνικά μια αγγελία για ένα σπίτι, πάω το κοιτάω, ήταν πολύ ωραίο, ρετυρέ με το λικα. Το παίρνω και ξαφνικά ζω στην Αθήνα. Πάει. Η Ία έγινε αυτό. Ναι, πολύ ψυχολόγητα όλα. Γιατί σε χαλάει η Αθήνα? Καθόλου, τη λατρεύω. Η Αθήνα είναι πολύ ζωντανή πόλη. Ό,τι ώρα, τα πάντα έχει.
Εντάξει, μετά τις 12 άντε να βρει σούπερ μάρκετ, αλλά εντάξει. Ναι, εντάξει, αυτό έχει ξαναδεί. Συμφωνώ σε αυτό. Αυτό όντως είναι μείον. Έρχεσαι λοιπόν εδώ πέρα. Οπότε από το να πας στη Σαντορίνη, λες θα μείνω Αθήνα, βρίσκεις και το σπίτι και πλέον φαντάζομαι έρχεται το θέμα δουλειά. Ιστορία της ζωής μου. Θα το βγάλω, δεν υπάρχει. Βιογραφία και έτσι, από κάτω θα περνάει τώρα σποτάκι. Ξέρεις γιατί σε ρωτάω όλα αυτά, γιατί θέλω να δω πώς εξελίχθηκε η κατάσταση και μέσα στα τελευταία 3 χρόνια. Φέτος είδαμε σε πολύ καλές δουλειές που συζητήθηκαν πολύ. Είναι θέμα τύχης και είναι θέμα τι επιλέγεις να κάνεις. Ναι, αλλά βλέπω ότι έχεις επιλογές οι οποίες είναι τελείως αυθόρμητες και βασίζονται στο ένστικτο. Ναι, μόνο. Και θέλω να δω πώς εξελίχθηκε αυτό πλέον μεταξύ στα επαγγελματικά σου. Δηλαδή, πώς σε βοήθησε το ένστικτό σου να βρεθείς. Κοίτα, στα επαγγελματικά μέχρι τώρα ήταν μόνο το ένστικτο. Μέχρι αυτό το σημείο τώρα. Τώρα δεν ξέρω. Σε βοήθησαν αυτά που έκανες όλα στο εξωτερικό και οι σπουδές και η ζωή που απέκτησες κάποια εμπειρία? Νομίζω ότι επειδή είσαι μακριά από το σπίτι και πρέπει να πλένεις τα βρακιά σου, πρέπει να φροντίζεις για το φαγητό σου, πρέπει να μην ζεις με κατσαρίδες, πρέπει να φροντίζεις τον εαυτό σου γενικά μόνος σου. Αυτό σου μαθαίνει να είσαι αυτάρκης και δυνατός και να μην κολώνεις με μικρά πράγματα. Σε κάνει πιο δυνατό, σίγουρα. Ας πούμε, θυμάμαι όταν πήγα πρώτη φορά να νοικιάσω ένα σπίτι στο Λονδίνο, επειδή ήμουν 18άρης, Έλληνας, φοιτητής και αυτά, μου βγάλαν την πίστη, ας πούμε. Αυτό με έδωσε ένα τσαμπουκά, ξέρεις, ότι κάντε πίσω, ας πούμε. Υπάρχω. Ξαναρωτάω. Τι σου έλειπε τότε στην τι σου έλειπε τότε στο εξωτερικό περισσότερο από την Ελλάδα? Εκτός από τον ήλιο που είπα πριν. Ναι, από τον ήλιο. Σιγά σιγά άρχισα να συνειδητοποιώ ότι μου λείπουν κάποια πράγματα. Δηλαδή στην αρχή δεν μου λείπε τίποτα. Ήμουν μια χαρά με όλα αυτά τα καινούρια, τα πιο καθαρά, πιο γυαλιστερά, πιο οργανωμένα. Ναι, ας πούμε. Οι ουρές τηρούνται και αυτά, ξέρω εγώ. Μου λείπε βασικά η μυρωδιά της Ελλάδας. Δηλαδή είναι λίγο κλισέ αυτό, η ρομαντικούρα. Όχι, είναι ψέμα αυτό, δεν υπάρχει νέφος, είναι συκοφαντία. Ας πούμε, κάθε φορά που ερχόμουν Ελλάδα και έβγαινα, άνοιγε η πόρτα του αεροπλάνου και έβγαινα έξω στο ελληνικό, ας πούμε, μύριζα μια συγκεκριμένη μυρωδιά που είχε η Ελλάδα. Και αυτό κάτι μου έκανε, είναι οργανικό μάλλον. Ξέρεις, πολύ συναισθηματικό και έτσι. Όταν ήσουν έξω, χρησιμοποιούσες το ίντερνετ για να επικοινωνείς με τους εδώ? Όχι, όχι. Έχω απορροφθεί με το ίντερνετ πολύ άσχημα τα τελευταία 2 χρόνια. Ας πούμε, η κύκλη σήμερα είναι επειδή ήμουν χθες μέχρι τις 4 το πρωί. Πάντως εγώ τώρα, ξέρεις, το σκέφτομαι γιατί το έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ, επειδή η αδερφή μου είναι Αγγλία και έχουμε το μόνιμο μέσο επικοινωνίας. Αλλά email, chat και τα μαζεύεται. Τα μηνύματα στο κινητό. Κάμερα έχεις. Τι γίνεται με τα τσατάρεις, δηλαδή, το βράδυ τι έκανες? Όχι, το έχω ξεπεράσει πια αυτό το Νομίζω ότι είναι κόλλημα στην αρχή ήταν το μεγάλο η επικοινωνία. Και ότι παίζεις διαφορετικούς ρόλους, ας πούμε, και μπαίνεις σε ένα chat room, ξέρω, λέει 40 τέτοιο, ξέρω εγώ, λες γεια σου μωρού μου και ξέρω εγώ. Έχεις συναντηθεί ποτέ με κάποιον ή κάποια που γράφει στο chat? Όχι. Αλλά έχω φτάσει μέχρι πολύ... Μπήκες στον πειρασμό όμως, αυτό θέλω να σου πω. Όχι, έχω κάνει κάποιους έτσι net φίλους, ας πούμε, γνωστούς που λέμε μαλακίες και αυτά. Συγγνώμη. Δεν πειράζει, αρκεί να μην πεις... Να σου πω, υποκρίνεσαι στο chat, δηλαδή αλλάζεις... και μόνο. Ας πούμε, διαβάζω, ξέρω εγώ, Νταλικέρης ψάχνει πιπίνι, ξέρω εγώ. Γεια σου, τι κάνεις? Κάτσε, θα σου πω εγώ τώρα τι έχω εδώ. Έχω κοριτσάρες, καβλέτσο, alter ego, crazy butterfly. Είναι επειδή είναι 11, στις 4 κανονικά. Όχι, δεν έπρεπε να το πω αυτό. Ξανά, συνέχισε. Επειδή είναι μαγνητοσκοπημένη εκπομπή, ρε παιδί. Ναι, δεν είναι. Στο chat του YouTube. Έχει δικό του δωμάτιο. Συνήθως έχουμε πιο σοβαρό. Όχι, εντάξει. Σε ποιο chat? Όχι, καλά είναι και αυτή, τους πάω. Να, chat, ρε παιδί μου. Έχουμε εδώ chat στην εκπομπή, το ξέρεις. Α, ναι. Τσατάρουμε, πες αύριο. Σου έχει συμβεί κάτι ποτέ πολύ αστείο στο chat? Σου έχει συμβεί κάτι ποτέ πολύ αστείο στο chat? Μπα, όχι. Δηλαδή, πολύ γρήγορα το βαριέσαι το πράγμα. Αστείο. Μια φορά ένας προσπάθησε να με προσελκύσει, να με φέρει πίσω στο χριστιανισμό. Σε τι? Στο χριστιανισμό. Στο χριστιανισμό? Ναι. Γιατί τι είσαι, αντιχριστός? Τι είσαι? Άθεος, άσχετο, αλλά... Και εγώ άθεος είμαι, εντάξει. Νομίζω οι μισοί άνθρωποι πλέον και παραπάνω είναι άθεοι. Ναι. Εσύ πιστεύεις? Εγώ είμαι άθρησκος. Είναι άλλο αυτό. Εσύ, να χαθείς. Άλλο το ένα και άλλο το άλλο. Σε τι διαφέρει? Απλά μπορεί να πιστεύεις σε ένα Θεό. Πιστεύεις σε κάτι, αλλά δεν Εσύ έχει... είσαι βλάσφημος, φίλε. Εγώ και νομίζω ότι ο πορτιέρης μου δεν θα σε αφήσει να περάσει. Μπορεί να είναι η φύση, μπορεί να είναι αυτό. Αλλά είναι Θεός. Εσύ Θεός είσαι... Αλλά είσαι άθρησκος, όχι άθεος. Γιατί εγώ μπορώ να Θεώ τη φύση ή εμένα τον ίδιο. Να είναι ο Θεός μου ή εαυτός μου. Αυτό κάνουν όλοι οι άνθρωποι πλέον. Ότι Θεός είναι ο άνθρωπος κατά κάποιο τρόπο. Μπράβο. Άρα έχεις Θεό. Αλλά δεν έχεις θρησκεία. Ναι, άρα είσαι άθρησκος.
Εντάξει, μην τα χαλάς. Υπάρχουν οι pagans, πώς λέγεται, οι παγανιστές. Οι παγανιστές, εντάξει. Δεν είναι σατανιστές. Παγανιστικοί. Όχι. Τα παιδιά έξω που πέρα πριν. Και δέντρα και αγκαλιά. Νορβηγικοί παγανιστές. Παιδιά, δεν το παγανισμό σας, παιδιά. Σας πάμε. Power. Εσύ σε τι πιστεύεις στη ζωή σου? Σε τίποτα. Τα πάντα είναι στα πάντα ρί. Τα πάντα είναι ρευστά. Αυτό σημαίνει. Ηράκλειτος. Να σου πω τώρα τι έγινε. Α, κλείνουμε. Για πες. Να κλείσουμε και θα τα πούμε μετά. Λοιπόν. Εμείς θα πάμε να δούμε κάτι άλλο. Άκυρο. Μα αλλάζουνε. Τι γίνεται τελικά. Τι έγινε? Να συνεχίσουμε. Μας απολύουνε. Τι γίνεται. Okay. Μπορώ να μου πεις τι έγινε λίγο με την παράσταση, η καθαρή πια. Δηλαδή, η απορία που έχω για την παράσταση. Την είδες? Την είδα. Εντάξει, ήταν πάρα πολύ σκληρό και όλοι βγήκαν έξω από το θέατρο κάπως, ξέρεις. Για πες μας λίγο... Φώτη, δηλαδή πώς βγήκατε. Αυτή την απορία που έχω είναι ότι αν και εσείς, και εσύ ειδικά στην παράσταση περνάς στα 1002, αν και εσείς νιώθετε το ίδιο όταν όχι. Είστε πάνω. Όχι. Ήταν πολύ διαφορετική η δικιά μας εμπειρία από αυτό που εισέπρατε ένας θεατής. Δηλαδή, εγώ περνούσα τέλεια στην παράσταση. Δηλαδή, εντάξει, ήμουνα μες στις λάσπες, στη βρωμιά. Ωραίος ρόλος, δυνατός. Ναι. Σου κόβανε τα χέρια. Ακροτηριάσμοι και αυτά, εντάξει. Ωραία. Αλλά ήταν πολύ καθαρτήριο. Καθαρτικό. Όχι. Τέλος πάντων, ήταν πολύ... Κάθαρση. Ήταν κάθαρση. Υπήρχε μια κάθαρση. Κάθαρση τι εννοείς, όταν σε καθαρίζαν μετά τις λάσπες και έτσι. Λοιπόν, διαφήμιση. Θέλω να πούμε ακόμα για την παράσταση. Ναι, θέλω να σου πω γιατί δεν το... Πάμε λίγο να δούμε ένα ρεπορτάζ το οποίο έχει να κάνει με τα επαγγελματικά συστήματα επεξεργασίας εικόνας σε βίντεο. Και σε λίγο πάλι με το Χάνα Σαμαρά. Λοιπόν, κάτσε τώρα, εγώ θέλω να μου ξαναπείς πάλι λίγο το καθαρί πια, γιατί... Εκεί, ναι. Καταρχήν θα συνεχίσει το χρόνο, να σε ρωτήσω αυτό. Ναι, θα συνεχιστεί από τον Οκτώβριο. Το ίδιο θέατρο, ροές. Για 2-2,5 μήνες κάπου εκεί. Γιατί για σένα δεν ήταν τόσο σκληρή παράσταση όσο ήταν για τους θεατές? Δηλαδή, πώς καταφέρεις να αποφύγεις καταρχήν αυτή τη σκληράδα και να μην σε επηρεάσει? Ίσως το βλέπω τώρα μετά από ένα μήνα που έχουμε σταματήσει παραστάσεις. Και ό,τι και να... Δεν ξέρω πώς να σου το πω, είναι πολύ περίεργη. Ήταν πολύ περίεργη εμπειρία. Ήταν πολύ δύσκολο στις πρόβες, πάρα πολύ δύσκολο. Αλλά όταν ξεκινήσαμε παραστάσεις, πια το πράγμα είχε δικιά του υπόσταση και έμπαινες μέσα σε αυτό, θέλοντας και μη, και σε έπαιρνε και έκανες ένα ταξίδι και στο τέλος τελείωνε και μετά αισθανόσουν καθαρός, ξεκούραστος. Ήρεμος. Ήταν πολύ περίεργη εμπειρία, δηλαδή δεν με κούραζε καθόλου η παράσταση. Να πούμε και 2-3 πράγματα για το έργο, να μας πεις ποιος το έχει γράψει. Ναι, το έχει γράψει η Σάρα Κέιν, μια Αγγλίδα συγγραφέας, η οποία αυτοκτόνησε στα 28 της χρόνια πριν από 3 χρόνια ήταν αυτό. Με τα κορδόνια του παπουτσιού της. Κρεμάστηκε με τα κορδόνια του παπουτσιού της. Κρεμάστηκε στο ίδρυμα που είχε κλειστεί εθελοντικά. Για να... Τα κορδόνια του παπουτσιού τα παίρνουν από τους τρελούς. Έλα ντε, και εγώ αυτό ξέρω. Και σε φυλάκες γίνεται αυτό. Σου παίρνουν, άμα είσαι τρελός, σου τα παίρνουν τα κορδόνια του παπουτσιού. Έχεις βέλκρο? Όχι. Σκέτο, με ψαλίδι. Και αυτή... Τι να σου πρόκειται ακριβώς? Το έργο. Δεν ξέρω, δύσκολο περιγράφεται. Κάτσε, φεύγει η καρέκλα. Δύσκολα περιγράφεται. Και εγώ το έχω αυτό το πτώμα. Γιατί είναι μια ομάδα ανθρώπων που είναι σε ένα χώρο το οποίο ακόμα δεν μπορώ να καταλάβω αν είναι ίδρυμα, φυλακή, τρελοκομείο, πανεπιστήμιο γράφει μέσα στο έργο. Το κείμενο που έχει γράψει η Σάρα Κέιν μοιάζει λίγο με ίδρυμα, τουλάχιστον έτσι το κάναμε εμείς. Και εκεί είναι αυτοί οι άνθρωποι και υπάρχει ο Τίνκερ, ο οποίος είναι ο αρχικαθηγητής, ο αρχηγός τέλος πάντων εκεί μέσα, ξέρεις, κάποια μορφή εξουσίας που δίνει στους ανθρώπους αυτό που θέλουν, πιστεύοντας ότι αυτό που θέλουν είναι κακό. Και πολύ δύσκολα μπορώ να σου περιγράψω, δεν ξέρω πραγματικά. Δεν ξέρω, δηλαδή όλα αυτά που σου λέω μπορεί να είναι και τελείως λάθος. Να χρησιμοποιήσεις στοιχεία από το χαρακτήρα σου για να χτίσεις αυτό το ρόλο, γιατί... Το δικό μου χαρακτήρα? Ναι, έπρεπε να πάρεις... Αυτή η φορά ήταν η πρώτη φορά που δεν το έκανα αυτό. Ήταν η πρώτη φορά που δεν μπορούσα να χρησιμοποιήσω οτιδήποτε που ξέρω. Ευκολίες ίσως, τεχνικές. Ο Δελευτέρης Βογιατζής μας καθοδήγησε με ένα καινούριο για μένα τρόπο. Μια εμπειρία πολύ περίεργη.
Πράγματα που στην αρχή δεν τα καταλάβαινα, πολύ αργότερα έκαναν κλικ στο κεφάλι μου, κατά τη διάρκεια των παραστάσεων δηλαδή. Δηλαδή νομίζω ότι μέχρι και την πρώτη παράσταση, μέχρι και μέχρι όλες τις πρόβες, μέχρι και την πρεμιέρα, δεν νομίζω ότι κατάλαβα ούτε το 10% από αυτά που κατάλαβα μέχρι το τέλος. Όσον αφορά το έργο, το χαρακτήρα μου, την ιστορία, τους άλλους χαρακτήρες. Δηλαδή, είναι ξεκάθαρο, ας πούμε, ότι η σκηνοθετική βοήθεια που είχατε ήταν πολύ σημαντική για να και δεν είναι καταλάβετε απλά σκηνοθετική βοήθεια, είναι ένας τελείως άλλος τρόπος δουλειάς και αντιμετώπισης πραγμάτων. Δηλαδή, ένα πράγμα που μου στο μυαλό είναι ότι, ας πούμε, κάτι που ηχεί ακόμα στο κεφάλι μου είναι ότι μας τουλάχιστον που ήμασταν αρκετά καινούργοι, υπήρχαμε κάποια παιδιά που δεν έχουμε κάνει πολλές παραστάσεις, δεν έχουμε παίξει πολύ. Ας πούμε, κάτι που μας έμαθε είναι ότι να μην εμπιστευόμαστε πάντοτε το πρώτο ένστικτο ή την πρώτη εικόνα ή την πρώτη λύση που θα μας έρθει στο μυαλό. Πρέπει να την βάλουμε κάτω, να αμφισβητήσουμε, να την πολεμήσουμε, να σκεφτούμε 10 άλλες, να τις δοκιμάσουμε όλες. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό είναι πολύ κουραστικό, αλλά στο τέλος απέδιδε πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, να αφήσουμε λίγο το καθαρί πια. Όποιος δεν το είδε, παιδιά, να πάει να το δει του χρόνου οπωσδήποτε. Είναι μια πάρα πολύ καλή παράσταση. Θα πάμε λίγο σε ένα break και σε λίγο θα είμαστε πάλι με τον Θάνο Σαμαρά. Θα μιλήσουμε αυτή τη φορά για την ταινία «Μια μέρα τη νύχτα» του Γιώργου Πανεσόπουλου. Πάμε σε break. Τι μουσική άκουσαν εσύ? Ακούω πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, έχω από CD της Εφη Σαρή μέχρι... Έχεις και της Εφη Σαρή CD? Μαύρο. Sorry, Εφη. Εντάξει, αλλά κάποιο είδος όμως πρέπει να έχεις έτσι πιο αγαπημένο. Ναι. Ξέρω, ακούω πάρα πολλά πράγματα. Δηλαδή, με τον Napster έχω κατεβάσει ό,τι λαχταρούσε η ψυχή μου. Δηλαδή, από Edith Piaf. Ακούω περίεργα πράγματα που δεν... να σου πω, δηλαδή, ακούω παλιά γαλλική pop, περίεργα κομμάτια. Gainsbourg και τέτοια. Ναι. Υπήρχε κάποιο κομμάτι που το έψαχνες πάρα πολύ καιρό και το βρήκες τελικά στο Napster. Υπήρχε ένα από ένα γαλλικό group που λεγόταν Niagara. Αυτό, αλλά αποκλείται να το ξέρεις, είναι πολύ παλιό αλλά ήταν ένα τραγούδι που είχα ακούσει όταν ήμουν πολύ μικρός και το βρήκα. Το βρήκες? Το βρήκα. Όλα τα βρίσκεις, όλα τα βρίσκεις. Τώρα πια όχι, εντάξει, η Sony έχει αποκλείσει ένα σωρό... Ναι, όχι. Η μουσική παίζει και μεγάλο ρόλο στην ταινία που έχει πρωταγωνιστικό ρόλο. Ναι. Στη «Μία μέρα τη νύχτα» που, όποτε μας έλεγε ο κ. Πανεσόπουλος, είναι ένα πρωταγωνιστικός ρόλος ίσως και η μουσική μέσα σε αυτή την ταινία. Για πες μας λίγο την ταινία. Η ταινία γυρίστηκε πέρυσι το καλοκαίρι, τέτοια εποχή. Η ατμόσφαιρα που έχει η ταινία μοιάζει πάρα πολύ με την ατμόσφαιρα που... Βλέπουμε κάποια πλάνα από τα γυρίσματα. Αυτό είναι από το... Εδώ είσαι με μουστάκι. Εδώ είσαι αγνώστος. Από τα γυρίσματα είναι αυτό. Τα γυρίσματα, ναι. Ηθοποιός, σωστός. Τι λέγαμε, Δεν είναι όταν προσωπεύει την νυχτερινή καλοκαιρινή Αθήνα. Έχει αυτό που μου είχε λείψει και εμένα όταν ζούσα στο εξωτερικό, την αθηναϊκή νύχτα, Αύγουστο. Είναι έτσι πολύ ωραία ατμόσφαιρα, πολύ ερωτική, πολύ σεξι. Σε βοήθησε καθόλου ή σε δυσκόλεψε το γεγονός ότι έπρεπε να αυτοσχεδιάσεις? Κοίτα, έχει λίγο τραβηχτεί από τα μαλλιά αυτό που λένε για την ταινία για τον αυτοσχεδιασμό, γιατί κάναμε και πρόβες με κανονικότατο σενάριο, πάνω στο οποίο βέβαια εκεί είχαμε την ελευθερία να προσθέσουμε, να αφαιρέσουμε πράγματα που δεν μας βόλευαν, να προτείνουμε πράγματα στον Πανεσόπουλο να τα δει. Ήταν πολύ ανοιχτό στις προτάσεις μας, ήταν πολύ ωραία εμπειρία δουλεύοντας με τον Πανεσόπουλο και με την Ηρώ, τη Λούπη, την παρτενέρ μου. Δηλαδή, sorry, αλλά αυτό που λένε ότι περάσαμε πάρα πολύ καλά. Το περνάει στο κοινό. Και αυτό για άλλη μια φορά το λένε όλοι. Περάσαμε καλά, πάρα πολύ ωραία στα γυρίσματα. Εμείς δεν θα το πούμε ποτέ όταν θα τελειώσουμε. Θα πούμε περάσαμε χάλια, ήταν απέσιο όλοι. Ο Ηλίας το συζητά, ο Σωτήρης απαράδεκτος. Για τη Ρένια τι να πούμε τώρα. Χάλια μαύρα. Χειρότερα. Για τον Ανούκο τι να πούμε, κοιτάξτε στάση ανθρώπου. Κάτσε μας καθώς. Ησυχία. Τελείωσε η εκπομπή, Ηλία. Όχι ακόμα. Γιατί όχι? Θέλετε και καλά Θέλει 2 τελειώσει μέρες η ακόμα. εκπομπή. Όχι, τώρα τελείωσε η εκπομπή. Όχι ακόμα. Γιατί όχι? Γιατί θέλουμε να μάθουμε από το Θάνο τι θα κάνει το καλοκαίρι και Κάνω και το βαριέσαι, χειμώνα. φύγω. Όχι, απλώς θέλω να φύγω, δεν θες να φύγεις κι εσύ. Φύγε! Άντε, για φύγω, τα λέμε ρε Έχει φίλε. κανένα πρόβλημα.
Τι θα κάνεις το καλοκαίρι? Διακοπές ή προετοιμασία για κάτι το χειμώνα? Όχι, το καλοκαίρι τώρα κάνω διακοπές, δεν κάνω απολύτως τίποτα. Έχω βάλει 5 κιλά πρώτα που σταμάτησα να δουλεύω. Τρώω ασταμάτητα. Είμαι στο ίντερνετ 100 ώρες τη μέρα. Πάω σε ταινίες, βλέπω φίλους, βάφω τα μαλλιά μου. Το χειμώνα? Το χειμώνα θα ξαναβάψω τα μαλλιά μου, θα χάσω 5 κιλά. Θα χάσω 5 κιλά, θα πάω γυμναστήριο αναγκαστικά γιατί δεν βγαίνει αλλιώς. Και μετά. Και μετά θα. Μετά από ό,τι φαίνεται θα παίξω σε μια παράσταση στο Θέατρο Τέχνης με τη Ρένη Πιτακή σε ένα έργο που λέγεται WIT, W-I-T, μιας τύπισσας που πήρε Pulitzer Prize πριν από κάποια χρόνια για αυτό το έργο. Και αυτό. Μάλιστα. Το Καθαρί πια θα το ξαναδούμε όμως, έτσι? Ναι, θα το ξαναδεί. Ναι. Ποιες είναι οι αγαπημένες ταινίες όλων των εποχών? Οι αγαπημένες μου ταινίες όλων των εποχών. Τέλεια ερώτηση, γιατί πάντα κάνω λίστες. Είσαι και εσύ στο High Fidelity φάση, Δεν το έχω δει, δεν ξέρω τι είναι αυτό. Το High Fidelity είναι αυτή η ταινία που είναι με το σκάδικο που... Δεν αντέχω τον Τζον Κιούσακ με τίποτα. Σοβαρά, μιλάει, είναι φοβερός αυτή την ταινία. Κόβω φλέβα, πώς το λένε. Για πες, άντε. Λοιπόν, η πλέον αγαπημένη μου είναι... Δεν υπάρχει. Υπάρχουν μερικές που είναι, ας πούμε, μια παλιά ταινία με τη Μαρία Κασαρές που λέγεται Les Femmes du Bois du Boulogne, κάπως έτσι, «Γυναίκες του δάσους της Βουλώνης», μια καταπληκτική ταινία, παλιά γαλλική. Μου αρέσει του Κοκτώ Ορφέας, μου αρέσει ο Συλλέκτης, μου αρέσει το The Shining του Kubrick που είδα πάλι χτες σε DVD που είχε και making of καταπληκτικό. Μου αρέσουν πολλές ταινίες B-movies αγγλικές στη δεκαετία του 70 που ήταν συνήθως σπονδυλωτές και είχαν πολύ ωραία θέματα, πολύ ωραία χρώματα. Μου αρέσουν παλιές ταινίες που είχαν πολύ έντονα χρώματα. Ποιες άλλες, μου αρέσει το «Τελευταίες μέρες στο Marienbad» του Ρενέ. Πέρυσι το Marienbad. Last Days at Marienbad νομίζω λέγονταν. Ένας αγγλικός τίτλος που είδα, δεν ξέρω πώς. Πέρυσι το Marienbad, αυτό το άλλο είναι πέρυσι το Marienbad. Απίστευτη ταινία. Το είδες πέρυσι στο Παλάς? Το είδα πρόπερυσι στην Ήριδα, στην Πετράτους. Στη Λέσχη του Πανεπιστημίου. Φοβερή ταινία. Να σου πω τώρα, επειδή κόλλησα με τις λίστες, πες μου μια άλλη λίστα που κάνεις. Άσχετη με ταινίες, δηλαδή εγώ είμαι μια φίλη που κάνει λίστες τύπου 5 πράγματα που συγχαίρομαι να κάνω με τα δόντια μου, ας πούμε. Όχι, όχι. Αυτό μου θυμίζει πάρα πολύ, ας πούμε, περιοδικά. Γενικώς μισώ τις λίστες όταν τις διαβάζω σε περιοδικά. Και κάποια περιοδικά που λίστες προσωπικές σου. Έκανα μια πολύ προσωπική λίστα για πολύ καιρό που ήταν άνθρωποι με τους οποίους είχα κοιμηθεί και τι έκανα. Και είχα μια πολύ μεγάλη μια λίστα τέλος πάντων. Για να κρατάω, πώς το λένε, ημερολόγιο για να μην ξεχάσω τίποτα. Λίστες δεν ήθελες. Ωραία, γιατί όχι. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε να πούμε, κλείνουμε. Μάλλον ο Ηλίας κάτι μου φαίνεται έχει με το Game City πάλι. Πάλι παιχνίδια, ρε Λιάκο. Καλά, θα εξασκηθώ όλο το καλοκαίρι και θα παίζουμε. Έλα, τι θα γίνει τώρα, η σειρά μου είναι να μιλήσω. Να χαιρετήσουμε πρώτα το Θάνο. Να είσαι καλά, Θάνο. Καλά, περάσει το καλοκαίρι. Το πάτη τελείωσε, Ντέστρο. Όχι. Την Παρασκευή τελειώνει το πάρτι. Λοιπόν, αποφώνηση, έλα να πούμε. Έλα κάνουμε ένα σδό, ρε. Είμαστε 8 μήνες, δεν έχουμε κάνει ένα σδό. Τι είναι αυτό το πράγμα με το σδό, ρε φίλε. Πω, ένα Δεν είμαστε πασκετμπολίστες. Σδό!